Προγραμματισμένα χειρουργεία όχι μόνο ματαιώθηκαν, αλλά οι ασθενείς θα πρέπει να μπουν σε νέα λίστα αναμονής μέχρι να βρεθεί κενή ημερομηνία να χειρουργηθούν. Αυτό τόνισε ο Διευθυντής της Χειρουργικής Κλινικής του Νοσοκομείου Άγιος Ανδρέας, ο οποίος ανέφερε ότι η διοίκηση και προσωπικό θα πρέπει επιτέλους να βρουν μία άκρη για να μην ταλαιπωρούνται οι ασθενείς. Φαίνεται ότι δεν οδηγούμαστε σε καλά μονοπάτια της καθημερινής σύγκρουσης. Θα πρέπει να αποφασίσει και η διοίκηση και ο Ιπποκράτης να βάλουν λίγο νερό στο κρασί τους και να μπορέσουν να σταματήσουν αυτές τις τάσεις, να μπει μια σειρά στα χειρουργεία. Γιατί οπωσδήποτε να αναβάλλονται κάθε μέρα τόσα χειρουργεία σήμερα δεν είναι καλό. Πόσα χειρουργεία να σήμερα περίπου θα αναβληθούν τα μισά χειρουργεία. Δηλαδή 6-7 χειρουργεία. Τα οποία θα μεταφερθούν για πότε, γιατί καθόλου τη διάρκεια τη εβδομάδα. Τα οποία δεν μπορούν να μεταφερθούν. Βάσει του κανονισμού που διέπει τις λίστες αναμονής, αυτά θα ξαναμπούν σαν νέα χειρουργεία. Θα μπουν από την αρχή δηλαδή στη λίστα, με αποτέλεσμα να περιμένουν ίσως και μήνες να ξαναμπούν χειρουργείο. Οι στάσεις είναι σε τέτοιες ώρες που μπορούν να βάλουν και τα πρώτα χειρουργεία και στη συνέχεια. Ενδιάμεσα δεν το κλείνουμε. Δεν κλείνει η υπηρεσία. Υπάρχει προσωπικό ασφαλείας που εξυπηρετείται. Και, εν πάση περιπτώσει, θα περίμενα από αυτούς που διαμαρτύρονται να μου πούνε ποια είναι εκείνη η λίστα των περιστατικών που δεν μπήκαν σήμερα στο χειρουργείο. Το προσωπικό ασφαλείας δεν είναι αριθμητικά ικανό για να καλύψει την προγραμματισμένη λειτουργία των χειρουργείων. Οι εργαζόμενοι πραγματοποίησαν κατάληψη στα γραφεία της διοίκησης και της νοσηλευτικής υπηρεσίας από νωρίς το πρωί. Θέτουν για μία ακόμα φορά τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει το νοσηλευτικό ίδρυμα, συστάση οργανισμού, υπηρεσιακό συμβούλιο και πολλά ακόμα, για τα οποία τηρούν στάση αναμονής επί έναν χρόνο. Στις 12 του Απρίλη συμπληρώσαμε έναν ολόκληρο χρόνο χωρίς υπηρεσιακό συμβούλιο. Συμπληρώνουμε ήδη 8 μήνες που έχουμε να συναντηθούμε, να κουβεντιάσουμε με το διοικητή τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι οι κινητοποιήσεις ήταν μονόδρομος. Και εκείνο που έχει σημασία για μας είναι ότι είναι κινητοποιήσεις του συνόλου των εργαζόμενων και όχι μόνο των χειρουργείων, που βγήκαν κάποιοι πρόσφατα να πούν ότι, ξέρετε, θίγεται το χειρουργείο και όλα αυτά τα πράγματα. Παρότι θα μπορούσαμε να κάνουμε κινητοποιήσεις και μεμονωμένα ως χειρουργείο, δεδομένου ότι πριν από λίγο καιρό, όταν υπήρξαν συναντήσεις με το διοικητή για τα ζητήματα των χειρουργείων, δεσμεύτηκε να δώσει λύσεις που ποτέ δεν έδωσε. Βγήκε ήδη το ΦΕΚ, το οποίο συνενώνει τα δύο νοσοκομεία και δημιουργεί ένα ενιαίο νοσηλευτικό ίδρυμα για την Πάτρα που λέγεται Γενικό Νοσοκομείο Πατρών ο Άγιος Ανδρέας. Και σε αυτό το Γενικό Νοσοκομείο Πατρών υπάγονται και ο πρώην Θώρακας και ο πρώην Άγιος Ανδρέας. Αυτό έχει λήξει. Σαν οργανισμός είναι τελειωμένη υπόθεση. Εκείνο που έχει παραμείνει άλυτο, αλλά δεν είναι ενός χρόνου υπόθεση, είναι ότι το Διοικητικό Συμβούλιο για το καινούργιο αυτό νοσοκομείο, για το νέο ιδρυθέν, δεν είναι σωστός όρος. Γι' αυτό τέλος πάντων το καινούργιο σχήμα, το νέο οργανισμό, δεν έχει συγκροτηθεί το Διοικητικό Συμβούλιο. Αυτό είναι γεγονός. Εξ όσων γνωρίζω όμως από το Υπουργείο, έχει σταλεί στο ΦΕΚ ο οργανισμός, το Διοικητικό Συμβούλιο του νέου νοσοκομείου και είναι υπόθεση ημερών να δούμε και αυτό το Διοικητικό Συμβούλιο να συγκροτείται και να ξεκινάει τη δουλειά του. Τώρα, λοιπά προβλήματα για το Υπηρεσιακό Συμβούλιο. Το Υπηρεσιακό Συμβούλιο έλυγε η θητεία του πέρυσι. Έγκαιρα το Υπουργείο μας ζήτησε να στείλουμε τα έγγραφά μας προκειμένου να συγκροτήσει καινούριο Υπηρεσιακό Συμβούλιο. Το συγκρότησε και αυτό. Ατυχώς δεν έχει λειτουργήσει γιατί υπάρχουν κάποια προβλήματα εσωτερικά της υπηρεσίας ως προς το ποιος θα εισηγηθεί θέματα για το Υπηρεσιακό Συμβούλιο και λόγω μιας μακροχρόνιας ασθένειας δεν το έχουμε λύσει αυτό. Χαρακτηριστικό της κατάστασης που υπάρχει είναι ότι ακόμα και οι πρώην εργαζόμενοι που έχουν καταθέσει αίτηση για συνταξιοδότηση περιμένουν υπομονετικά επί χρόνια. Ο κύριος Αποστολόπουλος ήταν γιατρός και διευθυντής της χειρουργικής μέχρι το 2016. Από τότε μέχρι και σήμερα δεν έχει καταφέρει να πάρει τη σύνταξή του. Αυτό το οποίο ξέρω εγώ είναι ότι από το 2016 που έφυγα από εδώ πέρα προσπαθώ να στείλω τα χαρτιά που επάνω στην Αθήνα να πάρω τη σύνταξή μου και ακόμα δεν έχουν φύγει. Κάναμε μια κίνηση σαν νοσοκομείο πριν από 20 περίπου μέρες. Συγκροτήσαμε μια ομάδα εργασίας. Που βέβαια και αυτή το σωματείο βγήκε και είπε ότι ο διοικητής διάλεξε τους δικούς του για να τους δώσει εξτραδάκα και διάφορα τέτοια. Συγκροτείς μια ομάδα εργασίας για να ματώσει και να βγάλει κάποια χαρτιά μέσα σε μηδενικό χρόνο. Και οπωσδήποτε πρέπει να διαλέξεις ποιοι έχουν την ικανότητα να το κάνουν αυτό το πράγμα και ποιοι έχουν και την υπευθυνότητα να βγάλουν τα χαρτιά στο ακέραιο και αλάνθαστα.
Γιατί αν κάποιο χαρτί πάει λάθος, και η σύνταξη δεν προχωράει, αλλά και το λάθος γυρίζει πίσω και ξανά διορθώνεται από την αρχή. Συνεπώς, έγινε μια τέτοια ομάδα εργασίας. Ο ρυθμός έχει επιταχυνθεί εξαιρετικά. Ήδη μέσα στο 20ήμερο που συζητάμε ότι ξεκίνησε να δουλεύει αυτή η ομάδα εργασίας, έχει τελειώσει πάνω από 15 συναδέλφους και τα χαρτιά τους έχουν φύγει ήδη για τη συνταξιοδότησή τους. Οι κινητοποιήσεις των εργαζομένων θα συνεχιστούν και τις επόμενες ημέρες, εκτός εάν βρεθεί η χρυσή τομή για την επίλυση των προβλημάτων. Αυτό σημαίνει ότι θα ακυρωθούν και άλλα χειρουργεία. Γι' αυτό γίνεται έκκληση προς τους εργαζόμενους να βρουν άλλους τρόπους κινητοποιήσεων. Και εγώ απευθύνω εδώ δημόσια από εσάς έκκληση στον Σύλλογο Ιπποκράτης να βρει άλλους τρόπους διεκδίκησης. Οι συνεχόμενες στάσεις εργασίας που από την αρχή του έτους είναι μία μέρα κάθε εβδομάδα. Έχουμε στάσεις εργασίας για διάφορα προβλήματα, δεν έχουν λύσει. Και όπως δεν δώσαμε μέχρι τώρα τρεις μήνες που γίνονται οι στάσεις αυτές, δεν έχουν δώσει λύση. Δεν ξέρω ποιος άλλος τρόπος θα βρουν αυτές τις 14. Εγώ εργαζόμενος είμαι. Εγώ θέλω να μπαίνω τα χειρουργία της κλινικής, να μην γίνονται αναβολές, να μην ταλαιπωρείται ο κόσμος. Τα μέλη του Σωματείου Ιπποκράτης καλούν τον Διευθυντή να παραιτηθεί για μία ακόμα φορά. Ο ίδιος απαντά ότι μόνο αν του το επιβάλλει ο Υπουργός Υγείας θα το πράξει.